was a 9 out of 10. Yeah, And then they tasted the chef's kebab and he said, I'm recording right yeah, now. that's a 10 out of 10. But the other bloke said Πέρασε ο πόνος. the chili sauce was no good. Right. He just gave it 7 out of 10, so the chef lost. Eva. Check the garden as well. Look at that little fat. Θα πάρουν και πλάτο στο πόνο βγαίνει αυτό τι είπε. Εγώ τους είπα βρήκα. Όχι. Πήγαν προσωρινά μέχρι τη Σερβία λίγο. Δεν χωρά. Έβαν, Πίνει, βγάλει το τι παιδί. πονεί ρε. The Coke. Ο Μάικ Coca-Cola είναι. Ρε πονηρούλη. Ρε πονηρούλη. Για χαρά που κάνει, χαρά. Βίντεο είναι. Ναι, άντε πες χρόνια πολλά. Γεια σου Αλεξία, χρόνια σου πολλά και καλά μυαλά. Μόνο Αλεξία, εσύ πάλι. Οι άλλοι δεν μας μοιάζουν. Πες ρε μάνα και εσύ χρόνια Όχι, πολλά. τους έχει νύσει όλους λέει εκεί τώρα για το Πες χρόνια πολλά ρε μάνα. αύριο θα μας δουν χρόνια πολλά σε όλους. Εμείς ακόμα Σάββατο έχουμε εδώ. Σιγά σιγά. Αυτά Από ήταν. ένα φυλάκι από την Αγγλία για να δείτε Άντε χρόνια πολλά, ευχαριστώ για τα πόσο γράμματα ρε κακο- Αλεξία. κακοπερνάμε. Deborah, you want to say something? Ο Αλεξία πάλι. Χρόνια πολλά σε όλους. Γεια σου. Γεια σας. Λοιπόν, αυτή είναι η μαμά της Ντέβης και αυτός είναι ο μπαμπάς.